του. Δεν είναι σωστά, το λες υποχρέωσή του. Όχι, το λέω, δεν είναι και υποχρέωσή του. Όχι, δεν είναι. Όχι είναι. Όχι. Όχι είναι, άκουσα λόγο. Αλλά να καθόμαστε και δύο δεν γίνεται. Τι να πω. Αυτά προχωράω Δόξα τω Θεώ. και από Σεπτέμβριο, τέλη Αυγούστου να πάνε και δύο κάπου με ένσημο για να πάνε και κανένα και κουμπάκι. Αμήν, αμήν. Χριστούγεννα Αμήν, και να παιδιά. μαζέψουμε τα μικρά μου και τους φίλους. Αμήν, παιδιά. Μακάρι. Και να τους πει έτσι μπροστά και όλα, δεν θέλει πετυχιάρι. Ίσως και παραπάνω βάλεις και πες και τέτοια. Ναι, να πω ότι μας φίλους μας πάνε. Καλά. Καταλαβαίνεις τώρα, Ποιο βίντεο, Κώστα? Κομποσκή. Σε αυτόν τον τόπο, μία είναι η ερώτηση και η απάντηση είναι κοτόπουλο στο φούρνο Μητσιάκος. Έκανες μόνος σου, Σπύρο, ή το έκανε ο Κώστας? Ο Κώστας με έδειξε εξ αρχής, από την αρχή. Δεν το πιάσες λίγο να το δουλέψεις? Ναι, λίγο ναι, απλά για να μην το ξεχάσω, έχω αυτό τώρα για ενθύμιο εδώ. Α, καλά κάνετε και γυρίσετε βίντεο, να βλέπεις τους κόπους. Μπράβο. Και φυσικά τις ανάλογες Ωραία, ωραία, ναι, ναι. Ναι, βέβαια, βέβαια. Σωστό. Εντάξει, τώρα από εδώ και πέρα, ναι. Μπράβο, έτσι. Ναι. Δραστηριότητες να έχουμε. Έτσι να τα μαζέψεις αυτά, γιατί κάνουμε μια κουζίνα. Όχι, εδώ είσαι καλά. Μια χαρά, ναι. Εντάξει. Ναι, ναι.